Σήμερα παίζουμε Minecraft στο Cubecraft Tower Defense και ο Άγγελος είναι στην εκφώνηση. Τον έχετε δει σε άλλο ένα βίντεο με το Αγκάριο, παλιές εποχές, πριν 5 μήνες περίπου. Και μίλα. Οκ, λοιπόν, γεια σας παιδιά, εμένα με ξέρετε. Πλέον με τον Δημήτρη θα κάνουμε συχνά, πιστεύω, βίντεο. Θα κάνουμε και άλλο βίντεο Αγκάριο σίγουρα, κάποια στιγμή. Λοιπόν, ναι, και εγώ θα είμαι στην εκφώνηση, θα μιλάω σε περίπτωση που θέλει κάτι ο Δημήτρης. Θα σχολιάσει το Θα σχολιάζω game. το game, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, πήγαινε σε αυτούς τους ηλίθιους. Ρε, εδώ πάμε. Όποτε ξεκινήσεις. Tower Defense λέμε. Είναι δυο πύργοι ουσιαστικά και βγαίνουν αόρατες αράχνες με ζόμπι και προσπαθείς να τα σκοτώσεις, να πάρεις coins, να χτίσεις πύργους και η αντίπαλη ομάδα που είναι από δίπλα κάνει το ίδιο πράγμα και όποιος πύργος χάσει πρώτος, αυτός χάνει και ο άλλος κερδίζει. Τόσο απλό. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ξεκινήσουμε. Θα το κόψω και τα λέμε σε ένα δευτερόλεπτο. Επιστρέψαμε και τώρα θα αρχίσει το game εδώ. Μπορούμε να πετάμε. Ένας είναι εδώ. Έχω μειώσει και τα chunks και δεν μπορώ να βλέπω καλά. Εδώ είναι ο πύργος μας. Είμαστε η κόκκινη ομάδα. Και από εκεί θα βγαίνουν τα ζόμπι. Εδώ πέρα μπορείς να φτιάξεις πύργους. Ωραία. Και λοιπόν τώρα ξεκινήσαμε, θα μιλάω κι εγώ. Εδώ μπορείς να αναβαθμίσεις τους πύργους. Ας πούμε, δίνεις λίγα λεφτά και να αναβαθμίσεις, αλλά δεν θέλω να χαλάσω τα λεφτά μου. Έξυπνος ο Δημήτρης. Τώρα πάμε εκεί που βγάζει τα ζόμπι. Οπα, πού είναι? Εδώ βγάζει τα ζόμπι. Τα ζόμπι. Από εδώ από την πόρτα βγαίνουν τα ζόμπι. Τι είναι αυτό? Πρέπει να... Οπα. Α, είναι από τον άλλον τα ζόμπι. Πρέπει να πάμε από τη δικιά μας πλευρά. Ωραία. Και δεν μπορούμε να τα παράσουμε. Τρέχα. Δεν ξέρω που είναι η δικιά μας πλευρά. Δεν έχω ιδέα. Θα τη βρεις. Α, ναι, ξέρω, νομίζω ξέρω. Ωραία. Παίζει να είναι από αυτή την πόρτα. Ναι, από εδώ είναι. Ωραία, μπήκαμε στην πλευρά μας. Αυτό θέλουμε. Και ρε, δεν βγάζει ζόμπι. Το έπαθα και χθες. Μάλιστα. Χθες έπαιξα ένα game, να το θυμηθώ λίγο γιατί το είχα παίξει πριν πολλούς μήνες. Μ' άρεσε τέλος πάντων. Και ναι, τώρα... Και χθες κέρδισα με κλειστά τα μάτια. Ας πούμε, οι άλλοι ήταν σε πανικό, τους έβγαζε ζόμπι. Για μας, για κάποιο λόγο, δεν μας έβγαλε ζόμπι. Με τα μάτια κλειστά κερδίσαμε και πάλι δεν βγάζει ζόμπι. Για κάποιο παρήεργο λόγο. Τα ζόμπι κοιμούνται λογικά. Δεν κοιμούνται. Αλλά από αυτούς βγάζουν. Ξέρουμε. Ειρωνικά το λέω. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε εδώ? Πάμε να φτιάξουμε κανένα πύργο. Μιας και ανεβαίνουν τα coins. Εδώ, τι να φτιάξω? Ένα poison που είναι καλός. Τους αναβαθμίσουμε. Εντάξει, εδώ είμαστε. Τον κάναμε Poison Tower level 2. Και λογικά τώρα θα το κόψω γιατί δεν βγαίνουν zombies. Και δεν ξέρω καν από πού βγαίνουν, ρε φίλε. Λογικά από εδώ βγαίνουν. Αλλά δεν βγαίνουν, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, οπότε το κόβω και περιμένω να βγουν zombies. Όταν βγουνε θα το ξαναρχίσω. Εντάξει, δεν μπορείς να μιλάς. Ωραία. Λοιπόν, ναι. Να τα ζόμπι. Βγήκαν. Βγήκαν τα ζόμπι και τώρα πρέπει να τα σκοτώσει ο Δημήτρης και οι άλλοι γενικώς. Σχεδόν πέθανε αυτό, πέθανε και το άλλο. Πρέπει να κάνεις πολλά κλικς, ειδικά τώρα στο 1.10 που έχει γίνει και δύσκολο. Combat. Είναι combat update. Και σου χαλάει το ποντίκι. Και ο Δημήτρης τα κατάφερε να τα σκοτώσει. Ρε, οι άλλοι κοιμούνται. Οι άλλοι κοιμούνται, ρε, φτιάχνουν τους πύργους τους. Έρχονται κι άλλα, μάλιστα. Ρε, φάνε το παγωτό σου, λέμε. Τι παγωτό να φάει αυτό το κολόσιμο? Θα
Φαγός. Αυτό δεν Ρε, βοηθήστε με λίγο! Ρε, κοιμούνται, πραγματικά κοιμούνται οι άλλοι. Φτιάχνουν τους πύργους τους. Αϊντε. Συμπονήσιμο. Πλάκα, θα μας κερδίσουν οι άλλοι με τα μάτια κλειστά. Ρε, θα μας κερδίσουν στάνταρ 100%. Να μην πάμε έτσι. Καταρχήν, πολεμάω μόνο στα ζόμπι. Νότος. Σκάσε εσύ, τελείωνε και πέθανε. Άντε, ψόφα. Τέλους. Να πέθαναν και τα άλλα. Άντε. Πάμε γρήγορα, να φάμε και τα άλλα. Α, δεν έχω βγει ακόμα. Δεν έχουμε βγει ακόμα. Αυτός εδώ κοιμάται. Πες το τι κοιμάται. Γράφει το κάτι στο chat. Κοιμάσαι, ρε. Κοιμάσαι. Τέλος πάντων, αυτό το βόδι, όπως βλέπετε, δεν καταλαβαίνει. Έλα, μην το λες βόδι τον άνθρωπο. Μα είναι, παραδέξτε. Δεν είναι βόδι. Απλώς δεν ξέρει να παίζει. Το ίδιο μας κάνει. Ναι. Minecraft και βόδι ταιριάζουν. Άμα δεν ξέρεις να παίζεις. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Ωπ, να τα. Τα ζόμπι, πατούν στην περιοχή. Σκάσε ρε, δεν παίζουν ποδόσφαιρο. Το ξέρω. Για πλάκα τα λέω, βρε παπάρα. Σκάσε. Ας κόσει. Εγώ δεν βρίζω στα βίντεο. Αντικαλό. Άντε σκότωσέ τα. Βρίζεις απ' έξω. Μπράβο. Έλα να τα. Να τα. Τάκης. Θα γίνεις τάκης. Παίζουμε ποδόσφαιρο αμερικάνικο. Άμα είχαμε και μία μπάλα. Όλα τα ζόμπι τεινάζονται στο βίντεο. Ρε παρέλαση, τι σκατά. Όλα τα ζόμπι πάνω στο Δημήτρη. Ο Δημήτρης MC θα τα καταφέρει. Ναι, θα τα καταφέρει. Βλάκο, όλος χαζό είναι, χαϊβάνι. Βλάκα, εγώ σου είπα. Αλλά εσύ δεν μ' ακούς. Εσύ είσαι χαϊβάνι. Βλάκα, τι κάνουν αυτοί τώρα. Βλάκα, αυτός τι κάνει. Βλάκα, παρέλαση. Με κλειστά Ρε τα μάτια. παίζω μόνος Με κλειστά μου. τα μάτια θα συνεχίσουν, βλάκα. Ρε παίζω μόνος μου και τους έχω τους άλλους. Είμαι μπρο. Βλάκα, μια χαρά τους έχω, αφού δεν βγάζει. Βλάκα, δεν παίζουν οι άλλοι, μόνο εσύ παίζεις. Βλάκα, ο άλλος παίζει εκεί, υποτίθεται. Τουλάχιστον κουνιέται. Αυτός, κουνήθηκε ρε φίλε, μπράβο ρε. Έμαθε να κουνιέται στο Minecraft. Μπράβο, ρε. Παιχτάρα. Εδώ, Tower, TNT. Βλάκα, με πονάει το χέρι μου. Χαίστηκα. Σκάσε. Έχει χάρη που κάνουμε βίντεο, αλλιώς θα σου είχα σφαλιάρα. Ιστερόγραφο. Στο τέλος του βίντεο θα φάει μια σφαλιάρα ο Δημήτρης. Ναι. Οκ. Τι θέλει αυτός ρε γαμώτο. Έλα, πες το. Κάνε το. Μίλα ελληνικά ρε. Σιγά. Κι άμα δεν σε καταλάβουν. Look how you... Μάλιστα. Μάλιστα. Προς τους αγαπώ. Δεν με ενδιαφέρει τώρα, αυτός το παίζει ό,τι ξέρει. Ωραία, και εγώ να στον παίζει πολύ. Αλλά εγώ είμαι ο MVP. Είσαι όντως. Μου λέει να μην παίζω, να μην βάζω που να είναι τους πύργους και να τους αναβαθμίσω και κάτι τέτοια. Ρε, αυτός δεν κουνιέται καν, μόνο chat κάνει. Όχι, δεν μου το έγραψε αυτός, μου το έγραψε ο άλλος. Α, ο άλλος, είπα κι εγώ. Αφού ρε βλάκα αυτοί εδώ δεν πηγαίνουν λιγάκι να σκοτώσουν τα ζόμπι. Έλα ντε. Γράψτε τους κάτι στο chat. Τι να τους γράψω, αφού βόδια είναι. Χαζό είναι αυτό ρε φίλε. Εγώ σου είπα βόδι είναι, αλλά Όλο το άλλο το βόδι πού είναι. Ανάτο. το γίδι γιατί είναι εκεί πέρα. Τι, Το γίδι γιατί είναι εκεί πέρα. το γίδι. Ναι, το γίδι. Το βόδι γίδι. Παλιωτεκέ. Σκάσε. Σκάσε. Πύργος ο Δημήτρης. Ρε, Πύργος ο Δημήτρης. ρε δεν επέλεξε καν τι πύργο να κάνω και μου βγάλε κατευθείαν TNT. Λολ. Λογικά ότι τέλος του βίντεο θα είναι παίζω μόνος μου! Τι παίζω μόνος μου ρε. Ρε μόνος μου παίζω! Θα γράψεις όμως και σε παρένθεση Ναι, καλά. σκάσε. Λοιπόν, τώρα ο Δημήτρης Ναι. Πες το παραμύθι σου εσύ. Πες το πείμα θα σου. σκοτώσει τα ζόμπι. Ναι, αν βγουνε Άμα ποτέ βγουνε. θα τα σκοτώσω. Φυσικά και ο Δημήτρης θέλει να κάνει ένα διάλειμμα, Με το γαμώ. καθώς παίζει ολομόναχος. Ρε βλάκα, τι κάνουν Οι οι άλλοι άλλοι. κοιμούνται, δεν έχουν φτιάξει Καλά, σχεδόν τίποτα. τουλάχιστον αυτός φτιάχνει 800 πύργους. Ο άλλος τι κάνει ρε φίλε. Αυτή την πλευρά Πίνει τι το είναι? γάλα του. Ο άλλος Ναι. Τουλάχιστον αυτός φτιάχνει πύργους. καπνίζει την πίπα του. Σκάσε ρε. Όπ, να το ζόμπι.
Να την μπουνταλάδες. Οι μπρουταλάδες. Σκάς. Εσύ να σκάσεις, εγώ δεν σου μιλάω έτσι. Τουλάχιστον στο βίντεο. Τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, ο Τα Δημήτρης... ζομπούι. Τα ζομπούλια. Λοιπόν, Ζομπίς. Ζομπίς. λοιπόν τώρα Ο θα σημειοφόρος. κάνει boom, τώρα θα κάνει boom. Σκότωσε το σημειοφόρο. Όχι. Έλα εδώ. Τι σημειοφόρα. Αφού κάνουμε παρέλαση, δεν είπαμε. Α, το ξέρω. Περνάει ο στρατός των ζομπί, ο φρουρός. Άμα το μετρώνει το δάχτυλο. Λάκα μόνο σου παίζεις. Ξέρω. Λοιπόν, πήγαινε λιγάκι μπροστά σε αυτό το τόραμα. Πού είδες. Μακάρι να έχει να του κάνω χειρονομία. Ναι, είδες. Κάτσε. Πού Κολοδάχτυλο. είναι. Αυτός φτιάχνει πύργους, ο άλλος που είναι. Μπορώ να πάρω αυτό το σπαθί. Άντε, ωραία. Τέλος. Έχει και iron, ρε. Έχει και iron. Δεν έχει iron. Δεν μπορείς να πάρεις. Έχει. Έχει ρε iron. Λογικά θα έχει και diamond. Άμα πάρω το iron, αλλά τώρα ποιος το χέζει το iron. Τέλος πάντων. Λογικά Άντε ρε, ο μετά άλλος που θα πήγε. πάρω το longbow. Αυτός που ο άλλος παίζει να βγήκε. Καλά θα έκανε. Τέλος Όχι, πάντων. δεν βγήκε. Α, καλά, άμα Παίζουμε 3-3. Μάλλον παίζουμε 2-3. Παρέλαση. Ή εκτός αν δεν παίζει και κάποιος Α, εξάρτητος. έφτιαξε και 2 πύργους, Μπράβο του. Έκανε κάτι. Τουλάχιστον τώρα Τουλάχιστον. έχω καλό σπαθούι. Όλος τι κάνει, ρε. Μόνο πύργους φτιάχνει. Αυτό κάνει, αυτή είναι η δουλειά του. Ξέρω εγώ. Είναι χτίστης. Είναι ο builder μας. Ο builder. Ο Biggie Boulder. Πού είναι το Ο βόδι. bodybuilder. Πού είναι το βόδι. Αυτό είναι το βόδι. Όχι, βόδι. αυτός φτιάχνει ο πύργος. Αυτός είναι ο πυργάς. Ο πυργάρης. Ο πυργάς. Ο πυργάς. Και το Αλμπανό μιλάει. Σκάσε. Το Αλμπανό το γύφτο. Τέλος πάντων. Περιμένουμε τα ζόμπι. Τα ζομπούι. Δεν βγαίνουν. Λογικά μπορείς να πάρεις καλά Ποιο είναι πράγματα. το μυστικό κόλπο του Δημήτρη. Δεν αναρωτιέστε κυρίες και κύριοι. Ότι πετάει. Ναι, πω. Νίγε. Σκάσε. Καταρχήν όλοι πετάνε και αυτός πετάει. Σκάσε εσείς το ξέρω. Μπορώ και να μην πετάω. Το ξέρω. Απλά είναι το μυστικό σου. Άντε. Πού είναι η παρέλαση. Άργησε. Στην παραλία γίνεται. Γιατί ήμουν στην παραλία. Σκάσε ρε. Να σκάσεις εσύ. Ναι, ιστερόγραφο. Του έχω σε σφαλιάρα. Δεν μου έρχεσαι. Εντάξει, του έχω σε μια μπουνιά στον ώμο. Ναι, λέμε την αλήθεια. Λεμπώνεσαι. Δεν πόνεσαι, θες να πονέσει. Σκάσε. Κάνω βίντεο. Κι εγώ. Έλα σκάσε τώρα λίγο. Θα σκάσω μπροβλάκα. Ηρέμησε. Είμαι... Minecraft παίζουμε. Τι να φτιάξω. Ωραία σου του... Ice Tower. Θα του παγώσω τώρα. Σου κάνω φινό. Λοιπόν, η παρέλαση δεν έρχεται. Ο Το Δημήτρης δεν χάνει τη θέση του MVP. Ρε, το έχω κάνει IV 4. IV. Σκάσε ρε! Shut up. Fuck you. Shut the fuck up. Η γνωστή λέξη του Δημήτρη. Ω, αράχνες! Αράχνες, Τώρα ο Δημήτρης πάει να γίνει ο τρελός MVP. Τι παίχτες του baseball, αράχνες. Σκάσε! Ρε, τι είναι αυτό ρε, κουμπανιάρες μου, φωτιά What παντού. the fuck, τι είναι αυτό. Δεν ξέρω, μανιτάρι μαγικό. What the fuck. Φωτιά. Φωτούα. Φωτιά εδώ, φωτιά εκεί. Σκάσε, μην το πεις. Φωτιά στα κέρα. Έλα, σκάσε, μην το πεις. Δεν θα το πω. Αλλά όσοι ακούνε του Τζέι, Ναι, εντάξει, ναι. φωτιά εδώ. Τέλος πάντων. Εσύ μας λες ότι δεν βλέπεις τον Τζέι, αλλά... Μουλάκα και αυτοί έχουν αράχνες. Κακό είναι ρε, να βλέπω λιγάκι. Κοίτα. Λοιπόν, παιδιά, Σκάσε ρε. τώρα περιμένουμε να έρθουν οι αράχνες. Ναι, Ο και? Δημήτρης να κάνει τη δουλειά του. Φυσικά και θα το καταφέρει ο Δημήτρης. Ναι, ναι. Αλλά οι άλλοι είναι τόσο ηλίθιοι που πήγαινε φτιάξει και εσύ κανένα. Βασικά, Ρε, όλος μου πρίζει. Αν φτιάχνουν πύργους. φτιάξε πύργους. Αφού δεν έρχονται τα ζόμπι, να τους φτιάξω τι να κάνω, να χαλάσω τα λεφτά μου. Προτιμώ να πάρω ένα long boy από εδώ. Πατά. Long Άι, boy. long boy. Long bow λέγεται. Όλο σε λίγο θα ξεμείνει από λεφτά. Άιντερ. Δεν θα σκοτώσει τίποτα.
Αχα. Αχα. Ω, Τι? αόρατες αράχνες. Έχουν φάει poison. Έχουν φάει poison. Σκάς. Λοιπόν, ο Δημήτρης δεν μας βλέπω καλά. Ναι, καλά. Ο άλλος έχει φτιάξει 15 πύργους πίσω. 50 πύργους έχει φτιάξει ο άλλος. 50 ξε 50, εγώ τι να τον κάνω. Εσένα σου έχουν κάνει ακόμα 50 επιθέσεις και δεν μας έχει σκάσει ούτε ένας πύργος. Έλα, τελείωνε Είναι με και άλλες την... αράχνες από πίσω σου νομίζω. Είδες σχολιαστή που έχεις. Καταρχήν, δεν είναι άλλες. Όχι. Μπορεί να έχουν βγει και έχω μειώσει τα chunks. Αν τουλάχιστον βοηθάει και ο άλλος. Ακόμα, ρε, έχει ακόμα... Έχει ακόμη το wooden. Έχει ακόμα το wooden, πλάκα, δε. Έλα. Και είμαστε... Ρούφα την τρούφα. Χω. Τι κάνει αυτός εδώ ο μάπας. Αυτός παίζει να είναι από την άλλη ομάδα. Ναι, αυτός είναι από την άλλη ομάδα. Σκότωσα τον, πλάκα κάνω. Ήρθε να δει τι κάνουμε. Είναι Κουτσομπόλης. κουτσομπόλι. Ρε μιλάς τώρα χαζομάχες πραγματικά. Δεν τους ενδιαφέρει καν. Το ξέρω. Τώρα τι λες. Μπορεί να ξέρει κάποιος που ξέρεις. Καλά, δεν κοίτασε το παιχνίδι σου. Δεν με πας. Δεν σε πάω τότε ούτε εγώ. Ακούσατε το ξύλο πως έκανε ούτε εγώ. Καλά, άμα το ακούσατε. Όταν μιλάς εσύ θα τα κόψω τα πιο πολλά. Γιατί λες συνέχεια βλακίες πραγματικά. Ας πούμε αν πεις κάτι σοβαρό. Τι σοβαρό, εγώ σχολιάζω, απλά βαριέμαι τώρα. Φτιάξεις κανένα πύργο για να πω. Τι να φτιάξω, ο άλλος θα με πρίξει. Καλά, τέλος πάντων. Φτιάξε εδώ. Ο Δημήτρης κάνει κύκλους. Αφού δεν βρήκαμε τα ζόμπι ρε άνθρωποι, τι να κάνω. Εδώ. Το φθηνό, φθηνιάρης. Εδώ. Εδώ φτιάχνει πύργους ο Δημήτρης. Τους αναβαθμίζω, δεν φτιάχνω. Τον έκανα. Παραδείστηκα, συγγνώμη. Τέλος πάντων. Ρευτικά συγγνώμη. Τώρα πετάγεται και ο άλλος και κλάνει, ξέρω εγώ. Τέλος Τι ρε φίλε, φύγε, δεν μας νοιάζει. Κουτσομπόλα. Αυτές είναι πολύ κουτσομπόλες που Ξέρω πλάκα. Καταρχήν οι άλλοι τι σκατά κάνουν. όχι, που έκανε και στην κουτσομπόλα. Κουτσομπόλα. Πλάκα οι άλλοι έχουν ένα κορίτσι στην ομάδα, αλλά τουλάχιστον παίζουν όλοι. Ναι. Δεν έκανε το κορίτσι την κουτσομπόλα, μπράβο. Βελτίωση βλέπω. Βελτίωση βλέπω στο θηλυκό πρόγραμμα. Ω γαμώ, το φουλ είναι. Και για αυτή τα πάμε περίφημα. Ας πούμε τώρα. Αυτά πηγαίνουν πολύ καλύτερα βασικά, αλλά sorry που στη λέω. Ναι, νομίζω. Άμα τα πήγαιναν καλύτερα, δεν θα βάζε ζόμπις και εμείς θα ήμασταν στα ζόμπις γεμάτοι. Δεν έχει παρέλαση. Δεν έχει. Δεν έχει, τι. Δεν έχει. Τελείως η κολοπαρέλαση. Λοιπόν. Τι βλέπεις εκεί. Ρε δεν έχει μπαταρία το κινητό μου. Έχω κι εγώ κινητό. Κόβω λίγο το βίντεο μέχρι να έρθουν τα ζόμπια που... Ρε φίλε, όταν έρχονται τα ζόμπι το γλεντάω. Όταν πονάω το γλεντάω. Καλά, ο Δημήτρης τώρα περιμένει απλά να έρθουν τα ζόμπι. Εγώ κάθομαι και σχολιάζω σαν απλά περιμένουμε να έρθουν τα ζουμπούι. Θα διψάω. Και είναι πιο νερό. Για βαριέμαι τώρα να τελειώσει λιγάκι το βίντεο. Τι είναι το Armageddon mode. Αρμαγεδόνας, ξέρω εγώ. Armageddon. Τι, ο Αρμαγεδόν, τι είναι άλλο να Τι είναι ο Armageddon. Δεν ξέρω, κάπου το έχω ακούσει, αλλά δεν θυμάμαι. Armageddon. Τέλος πάντων, απλά περίμενα να έρθουν τα ζουμπούι. Λογικά θα έρθουν ζόμπι. Σε ένα λεπτό, ξέρω εγώ. Λογικά θα γίνει μεγάλη επίθεση, δεν ξέρω. Λογικά αυτό θα εννοούν. Ότι θα γίνει μια μεγάλη Ρε, επίθεση. μπορεί να βάλω και το πύργο. ας πούμε. Ναι, ρε. Δεν το ξέρω. Αχα. Λοιπόν, εδώ πέρα, Ενδιαφέρον. εδώ πέρα σε 20 δευτερόλεπτα μπορεί τα ζόμπι να έρθουν. Δεν μπορεί. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά μπορεί να έρθουν οι ζόμπι και να φάνε το Δημήτρη Λάχα. Ναι. Και όλη την ομάδα. Εμένα ειδικά. Τι είναι αυτό ρε. Ο Ιτσάν, τάντε, ωραία. Αυτός ο πύργος είναι κλειδωμένος για μένα.
Tower Info Spawn. Αλλά εσύ είσαι ο MVP, αγόρι μου, εσύ είσαι ο MVP. Α, αυτό σου βγάζει. Βγήκε το μεγάλο το Wither. Δεν θα τη βγάλουμε καθαρή πάλι καλά που Τι σου είπα. Ρε, το Wither μου βγήκε και χθες. Λογικά σε αυτό θα έχει βγει το Τι σου zombie. είπα ότι κάτι κακό θα σημαίνει το Armageddon. Και στους άλλους έχει βγει το Armageddon. Νομίζω έχει βγει zombie. Δεν πρόκειται να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, εγώ και ο Δημήτρης αποχαιρετούμε. Ναι, σκάσε, θα τα καταφέρουμε και δεν ακούω αντίρρηση τώρα. Γιατί ο άλλος έχει φτιάξει 15 πύργους για creeper! Creeper! Για creeper, γαμώτο! Πού κολλάνε τα creeper? Είμαι creeper, Αυτός ενδιαφέρει που κολλάνε. ναι. Ρε, τι σκατά της τρελής γίνεται. Και μην το πεις. Α, Ξέρεις ποιο. κάτι χειρότερο γίνεται. Ναι. Της μπου. Ναι, έλα σκάσε τώρα. Λοιπόν, δεν νομίζω να τα βγάλει καθαρή, εγώ το εύχομαι. Εγώ σκοτώνω τα creeper γιατί κανένας άλλος δεν έχει σκοπό να τα σκοτώσει. Ωραία. Εγώ σκοτάνω. Ρε, μόνο από τη μία πλευρά έχουν φτιάξει τέτοια πύργους. Ρε, μπε ψόφα! Βλάκα, δεν νομίζω να τα καταφέρουμε. Να κάθε ψοφάει! Δεν θα τα καταφέρουμε. Γαμώ το Skype μου. Αϊντε, οι άλλοι στέλνουν καλημέρα. Γεια σχεδόν. Άντε ρε γαμώ το ψόφα! Καλημέρα οι άλλοι, καλημέρα ο άλλος. Φάει λίγο αυτό, ναι. Θα σας πει το Ρε, η Ελλάδα που κολλάει τώρα. κάτσε να τους καθυστερήσω εγώ λιγάκι στο Skype. Θα μπω λιγάκι Skype για να τους πω κάτι Ναι, χαζομάρες. Να τους στείλω λιγάκι σκάστε. Όπα. Κάνουμε βίντεο ρε! Κάνουμε βίντεο με τον Κύπρη θα πω. Ναι. Με τον Κύπρη. Ρε, πότε θα γίνει. Τέλει, ρε, δεν πεθαίνει! Ρε, εδώ δεν έχουμε πύργους γαμώ. Κάτσε να τους πω σκάστε, κάνουμε βίντεο με τον Κύπρη. Σκασίλα τους μεγάλη και 10 παπαγάλοι. Σκάστε, κάνουμε Γαμώ το δεν πεθαίνω χωρίς πύργους. βίντεο με τον Κύπρη. Κάτι πρέπει να κάνω. Και τώρα τι θα πει ο άλλος. Χω, μπράβο. Α, η άλλη το κουτσομπολιό. Άντε γαμώ το ψοφάτε! Ψοφάτε! Σε λένε καλημέρα. Βλάκα δεν ψοφάνε γαμώ το. Βλάκα, Πήρα πού το, να ψοφήσουν, ρε, πήρα το iron και δεν ψοφάνε βλάκα. Βλάκα δεν παίζει. Να πάνε να χαθούνε. Πού είναι ο Μαργιδόνας. Αμαργιδόνας. Το Wither. Ναι, Ποιος αμαργιδόνας μωρέ. έτσι θα λέγεται λίγο. Σκάστε Καταρχήν- κορνάρουν οι άλλοι. Ναι, εντάξει, ξέρουμε γνωστά αυτά, γνωστό το παραμύθι, αλλά ρε αυτοί γεμίζουν ζωή αντί να χάνουνε. Άντε επιτέλους κάποιος. Μάλλον πρέπει να κάνουν μπουμ. Αγκατά. Ο άλλος ακόμα με το... Ρε φτάσαμε στον πύργο! Χαμωτό! Το Wither πέθανε. Τι σκατά ο πύργος, γιατί έχει τόσο λίγο ενέργεια. Ωραία, δεν έχω καλά νέα, θα χάσουμε! Όχι που! Αμα το τι είναι ρε. Ρε δεν πεθαίνουνε. Πού είναι ο αμαραδιεδόν. Μάλλον χάσαμε Δημήτρη. Συγγνώμη που στο λέω. Βλάκα! Δεν έχουμε πύργους εδώ, το καταλαβαίνεις. Ο αμαραγεδόνας, πώς τον είπες. Σκελετός, πού κολλάει. Λέω το αυτό ενδιαφέρει που κολλάει ούτε θα χάσουμε. Ρε, άλλοι δεν βοηθάνε. Ρε, από μόνος μου στον αμαραγεδόνα. Πώς το λες. Αυτό θα είναι μωρέ, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, βλάκα έχουμε χάσει ήδη. Έχουμε γίνει... Κάπως έτσι έχουμε γίνει. Μας έχουν κάνει βλάκα λούλα. Τι ώρα, Κι άλλο σκελετόν, άλλο από εκεί. Ρε, το κάστρο κάνει ζωή. Είναι 71, 69, 65, 63, 61, 60, 57, 55, 53, 51, 50, 49, 47, 45, Μάλλον εδώ είναι το τέλος. 41, 37, 35, 33, Δεν έπεσε ένα 30, 29, 27. Έλα. Πάλι Έλα. σκοτώσαμε, μπράβο μας. Φέρ' τον αμαραγεδόνα εδώ. Ρε, πού κολλάνε τα Wither Skeletons. Γαμώ το πάει. Ναι. Λοιπόν, χάσαμε. Τι νούμπς ρε βλάκα. Shut the fuck up. Λοιπόν, χάσαμε. Καλά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Σκάσε εσύ, εγώ θα το πω το outro. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like.
γράψτε μου στα comments και κάντε ένα share